Καλώς ορίσατε στο Φτιάξτε μόνο σου δημιουργικές ιδέες. Σήμερα έχουμε μια πολύ ξεχωριστή ιδέα, πολύ ξεχωριστό βιντεάκι. Έχουμε μάθημα ζωγραφικής. Θα ζωγραφίσουμε τη Ραπουνζέλ. Για να ξεκινήσουμε.
Να το λοιπόν, πανέμορφα δεν έγινε? Ευχαριστούμε πάρα πολύ Ιφηγένεια για το μάθημα. Αν σας άρεσε και εσάς, κάντε like και φυσικά μοιραστείτε το με τους φίλους σας. Εγγραφείτε στο κανάλι μας για να μην χάνετε κανένα νέο βίντεο. Ευχαριστούμε που ήσασταν μαζί μας, το φτιάξτε μόνο σου, δημιουργικές ιδέες. Θα τα ξαναπούμε την επόμενη φορά. Μέχρι τότε, γεια σας!